ο οποίος έχει έναν κρεοπολικών αταβισμών. Δηλαδή παππούς μπαμπάς ήταν κρεοπόλες, και αυτός διατηρώντας τον αταβισμό. Τώρα άσε με να μιλήσω. Θα με πεις το ρήτορα όταν έφερεις το εργαλείο. Λοιπόν, ο αταβισμός του ποιος είναι? Μπορεί να μην είναι δικηγόρος, συνταξιούχος, δεν είναι χασάπης, έλα όμως που κόβει τα κείμενα και τους αλλάζει τα φώτα. Να το διαπιστώσετε, εσείς πήρατε σηκωστεί. Για μένα ευχαριστώ γιατί σήμερα το δεύτερο που πρέπει να ξέρετε, ο Μάρκος, όταν είμαστε μαθητές, επειδή είχε και τάσεις τεχνικές και αναμφισβήτητα λογοτεχνικές, δεν είναι τάσεις, την προσπάθειά να λογοτεχνήσει. Και επειδή είχε συγκινηθεί από τον Κάλβο, κάποτε τον είχε αντί για Κάλβο, με βάση λοιπόν αυτό το βιβλίο συντεταγμένο για τους διειδότες, σήμερα του κάνω ένα αφιέρωμα, διότι εγώ είμαι διπλά παθών. Πρώτον του δίνω κείμενα και ασκεί την κοπτική πολιτική, χασαπική. Το δεύτερο τρομάζω να του πω διόρθωση. Όταν όμως του λέω διόρθωση, μου λέει άκουδο, εγώ το ξέρα έτσι. Άλλη φορά μου λέει πάρ' το Βασίλη, δεν ξέρω ο Βασίλης γιατί μπορεί να παρεξηγηθεί. Και μου δίνει τέτοια, σας διαβάζω λοιπόν και θα πάρετε μετά και από το αντίγραφο. Ο τίτλος είναι διορθωτικά. Διορθωτικά. Τώρα θέλετε πώς είναι λογοκρισία, Χρήστο, πώς είναι λογοκρισία. Εγώ δεν ξέρω. Κώστα, δεν τύχεις φτιάχνει, το αρχικό στη μακριά μου. Το Μάνθο το γνωρίζουμε ως μέγα αρχισυντάκτη εφημερίδας την ψυχή. Τον έχουμε όμως άχτη γιατί από αταβισμό δίκη χασάπη κόβει τα κείμενα που δίνουμε. Κοντά του δεν προκόβει εύκολα κάποιος από εμάς δίνοντας κείμενά του. Ο Μάνθος με τη μάγερα του κόβει τα φτερά του, του τσίπει την τραβάδα. Και λέει, αγαπητές συμμαθητά, εγώ θέλω κειμενάκια. Λιανίζει έτσι τα γραπτά, θεωρώντας τα παϊδάκια. Όμως εγώ βαριόμυρος τον τρώω διπλό στη μούρη, δίνοντας πρώτον κείμενα σε αυτόν το μπουρμούρι και δεύτερον ως διορθωτής όλων των δοκιμίων που είναι πολλές φορές πηγή τεράτων και σημείων. Βλέπω πολλά τέρατα και σημεία. Το μεγαλύτερο τέρας είναι ο Μάρκος. Όταν του λέω τούτο εδώ είναι εξοβελιστέων, χαμογελώντας λέγει μου, και εγώ σε έχω και στέων. Βάσει ποιου δικαιώματος θα αλλάξουμε μια φράση. Ο φίλος μας συμμαθητής όταν θα τη διαβάσει θα πει, εγώ δεν έγραψα ετούτη εδώ τη φράση, νομίζοντας ο φουκαράς πως μάλλον θα έχει χάσει. Κάποτε ο Σπηλιοτόπουλος πάντως πήρω να σε δει το. Ό,τι έχει απομείνει από μένα. Για λέω ψέματα να με διαψεύσει. Κάποτε ο Σπηλιοτόπουλος είδε ένα κείμενό του και κόντευε ο φουκαράς να χάσει το μυαλό του. Ο Χασαπάτος Μάνθος μας το είχε σακατέψει και ο Σπύρος τέτοιο πατατράκ δεν μπόρεσε να αντέξει. Το μόνο που κατάφερε ήταν να απαιτήσει ο μέγας κόφτης Μάνθος μας συγγνώμη να ζητήσει. Και πράγματι του έγραψε. Σπυράκο μου συγγνώμη, μιας και από το κόψιμο φωνάζει κοινή γνώμη, δεν θα στο κόψω άλλη φορά όσο μακρύ και να είναι. Ας κρίνουν οι αναγνώστες μας όταν θα το κοιτάνε, κατά πως έπρεπε εγώ μακρύ να στο αφήσω ή κάνοντας περιτομή λίγο να σου τα αγγίξω. Έτσι είναι αυτό. Μια μέρα στη διόρθωση του είπα να βάλει παύλα σε ένα σημείο που βλέπα πως το γραπτό είχε κόμμα. Αυτός όμως παράκουσε και είπε τη λέξη στην εφημεριδούλα μας δεν θα την βάλω ακόμα, είναι σκαμπρόζικη πολύ, θα προκαλέσεις άλλο και θα χορέψω πρώτος εγώ της κριτικής των μπάλων. Άστε το τι τραβάω εγώ με τα σημεία στίξης.
Άμα τα ακούσεις σίγουρα θα πάθεις και θα πήξεις. Του λες, αντί για κόμματα εδώ φάλε παρεθέσεις. Και σ' απαντά, με αυτά και αυτά στο τέλος θα φύγει. Άλλη φορά του λέω να μπει κάπου ανωτελεία και μ' απαντάει ανεδώς. Κόψε την μαλακία. Τέτοια μου λέει, μάνο τελείες θα μπλεχτώ από τη δουλειά θα πήξω και ύστερα δεν θα μπορώ να πάω να πηδήξω. Άρε μάντε, άκουσε το τελευταίο. Περασμένα μεγαλεία.